όποιος έχει πατήσει αυτό το βίντεο λογικά πρέπει να βλέπει και τα βιντεάκια τα οποία έκανα στο TikTok και στο Instagram. Στο TikTok κυρίως πλέον έχει γίνει περισσότερο μια πλατφόρμα που υπάρχουν περισσότερο διαφημίσεις και AI content παρά κανονικά βίντεο. Άμα τα ψάξεις υπάρχουν κανονικά βίντεο, αλλά δεν είναι τόσα πολλά σε σχέση με το πώς ήταν παλιά. Εγώ πλέον δεν θέλω να ανεβάζω σε μια πλατφόρμα η οποία το κυρίως χαρακτηριστικό της είναι οι διαφημίσεις και τα βίντεο τα οποία είναι βασισμένα με AI. Και το ίδιο ισχύει και με το Instagram πάνω κάτω. Και το YouTube προφανώς και έχει διαφημίσεις. Στο Instagram και στο TikTok απλά σκρολάρεις και ό,τι πετύχεις μπροστά σου το βλέπεις. Εγώ απλά ψάχνω ένα σημείο να κάτσω μπροστά από το αμαξάκι μου, να φαίνεται και το αμαξάκι μου που έχω κάνει τόσο κόπο να φαίνεται έτσι ωραίο, για να μπορώ να βγάλω το βίντεο και να τα πω ήσυχα και ωραία. Το θέμα είναι ότι δεν μπορώ, γιατί Κυριακή στο Πόρτο Ράφτη γίνεται πανικό. Δεν υπάρχει ένα σημείο το οποίο να μην έχει τίποτα για να μπορώ να κάνω με την άνεσή μου το βίντεο μου. Γεια σας όποιος είδε το βίντεο και ελπίζω να μην πιάσεις τώρα το TikTok ή το Instagram, σε παρακαλώ, γιατί τα έχουμε κάψει όλα τα εγκεφαλικά κύτταρα, δεν έχουμε αφήσει.